Συγχρονές τέλεια. Μακάρι να κάνω τίποτα έτσι. Και τα παιχνίδια δεν υπάρχει. Πόσο δεν είναι εξεντρικός. Θυμόσαστε με την στη λίμνη. Όχι μόνο και εσύ, ξεποδαριαστήκαμε. Τα ψάρια που ταΐσαμε. Το ψάξαμε στο παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού. Δεν αφήνεις αναμνήσεις να γίνουμε πιο πρακτικοί. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Να αναλάβουμε δράση και να ξυπνήσουμε τους ανίδεους. Τους ανέστησες να πεις. Τι μπορούμε δηλαδή να κάνουμε? Να φτιάξουμε αφήσεις. Να μοιράσουμε σουλάδι. Να οργανώσουμε μια συναυλία. Να κάνουμε ένα θεατρικό. Καλή ιδέα. Δεν λέει, γουστάρετε ταινιούλα. Ναι, κάτι που να σου ταρακουνήσει. Όπα, καλό. Σαν τι? Μια υπερρεαλιστική ταινία με νατουραλιστικά στοιχεία και μια μεταμοντέρνα προοπτική και μια πινελιά. Ελάτε, παιδιά, σοβαρά τώρα. Τη ζωή μας χωρίς νερό. Όχι ρε εσείς, χωρίς νερό δεν γίνεται. Αλλά να το νερό για τους λίγους, για όσους έχουν αυτά. Και οι άλλοι, οι πληθοί, πώς θα ζήσουν? Ποιος πώς θα ζούμε. σε γεγονότα που σημάδεψαν την πορεία αυτού του τόπου, για να θυμούν τη μεγαλύτερη και να μαθαίνουν οι μικρότεροι. Αμήχανα ένιωσαν οι Έλληνες όταν πληροφορήθηκαν τη λύση που δόθηκε από την τότε κυβέρνηση στο πρόβλημα που είχε δημιουργήσει η μονοπωλιακή εκμετάλλευση των υδάτινων πόρων της χώρας από την εταιρεία Water and Life, κάνοντας το νερό είδος πολυτελείας σε απροσπέλαστη τιμή για τους πολλούς. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν πώς διαμορφώθηκε τότε η επικαιρότητα. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Παρακολουθείτε σήμερα 22 Μαρτίου του 2022 το δελτίο ειδήσεων των 8 από το σταθμό Πρόδρομος. Μέτρα ανήκει η κυβέρνηση για την προστασία των καταναλωτών μετά την ανακοίνωση του τιμολογίου κατανάλωσης νερού από την ιδιωτική εταιρεία Water and Life, που έχει πλέον το μονοπόλιο της διαχείρισης των υδάτων στη χώρα μας. Τα μέτρα της κυβέρνησης αφορούν την έγκριση κυκλοφορίας υγρών σκευασμάτων υποκαταστάτων του νερού σε χαμηλή τιμή, ώστε να καλυφθούν οι ανάγκες τόσο σε πόσιμο νερό, όσο και για οικιακή, γεωλική και βιομηχανική χρήση. Θα υπενθυμίσουμε ότι η κυβέρνηση οδηγήθηκε εκ των πραγμάτων στη λύση των υποκαταστάτων νερού μετά την απαγορευτική τιμή του κυβικού νερού, που ανήλθε στα 120 ευρώ, τη στιγμή που ο ελάχιστος μισθός του ανειδίκευτου εργάτη μόλις φτάνει τα 280 ευρώ. Είμαστε συνδεδεμένοι με τους απεσταλμένους μας στο Γενικό Χημείο του Κράτους, Παύλο Καταλυτίδη, στον ΕΟΦ Ειρήνη Φαρμακίδου και στον Μέγαρο Μαξίμου, όπου αναμένονται από στιγμή στη στιγμή οι δηλώσεις του Υπουργού Ενέργειας και Φυσικών Πόρων κ. Φυσικόπουλου και του Υπουργού Υγείας κ. Ευρωστήτη. Η Ειρήνη θα μας πει αρχικά πώς οι καταναλωτές θα διακρίνουν τα υγρά αυτά σκευάσματα ώστε να γίνεται σωστή και ασφαλής χρήση τους. Αλέξανδρε, πρέπει να αναφέρουμε ότι τα σκευάσματα αυτά που μπαίνουν στη ζωή μας είναι απολύτως ασφαλή για τον οργανισμό μας, σύμφωνα με τον ΕΟΦ. Και μάλιστα η χημική του σύσταση διαφέρει ανάλογα με τη χρήση τους. Αναφέρω χαρακτηριστικά ότι το γαλάζιο σκεύασμα, κατάλληλο για πόση, είναι εμπλουτισμένο με βιταμίνες και μεταλλικά άλατα που είναι ωφέλιμα για τον ανθρώπινο οργανισμό. Σε αντίθεση με το πράσινο σκεύασμα, το οποίο είναι καθαριστικό και για το σπίτι και λειτουργεί υπέρ του περιβάλλοντος. Αλέξανδρε, ας τα δείξουμε για τον κόσμο. Αυτό είναι το γαλάζιο σκεύασμα που είναι κατάλληλο για πόση. Αυτό είναι το πράσινο, το οποίο είναι και για καθαρισμό του σπιτιού. Ειρήνη, πρέπει να σε διακόψω, γιατί με ειδοποιούν ότι γίνεται δηλώσεις από τους αρμόδιους υπουργούς. Ας πάμε λοιπόν στο Μέγαρο Μαξίμου, που μόλις τώρα ολοκληρώθηκε το έκτακτο Υπουργικό Συμβούλιο. Θα κάνουμε ένα σύντομο
διάλειμμα και θα επανέλθουμε σε λίγο.